Hello everyone, είμαστε οι Digital Leaders, είμαι ο Αλέξανδρος από τους Project Pillars, η Δήμητρα από EDL Services και Τόνια από EDL Services. Καλησπέρα στην ομάδα, καλησπέρα στους leaders, τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε πολύ Super, καλά. πανέτοιμοι και ενθουσιασμένοι για αυτό το νέο ξεκίνημα, θα πω. Είναι πάρα πολύ ωραίο το νέο μας ξεκίνημα. Να εξηγήσουμε λίγο και στον κόσμο τι είναι αυτό το νέο ξεκίνημα. Ουσιαστικά, να πω εγώ, ξεκινάω και συμπληρώνεται αν είναι. Ουσιαστικά, όλες τις συζητήσεις που κάνουμε οι τρεις μας, είμαστε δύο πάρα πολύ μοντέρνες εταιρείες οι οποίες ασχολούμαστε και θα βλέπουμε και στη συνέχεια με τι ασχολούμαστε και μπορείτε να μπείτε να μας βρείτε κιόλας και να δείτε ακριβώς τι κάνουμε, να μας ακολουθήσετε και να δείτε ακριβώς τι κάνουμε. Είμαστε δύο εταιρείες οι οποίες συνεργάζονται με τον Αλέξανδρο, ειδικά εμείς οι δύο Αλέξανδρο έχουμε συνεργαστεί πολλά χρόνια πριν, έτσι και έχουμε μια ιδιαίτερη συμπάθεια πάντα και ό,τι και τώρα συνεργαζόμαστε και πιο στενά και θα μάθετε κι εσείς όσοι μας ακούτε ακόμα περισσότερα γι' αυτό. Οπότε είδαμε όλες τις συζητήσεις που έχουμε κάνει και με την Τόνια όλοι μαζί. Συζητάμε προβλήματα, καθημερινότητα, το τι γίνεται γενικά στην εργασία έτσι, και στο πώς ρολάρει και το τι γίνεται ψηφιακά και στη χώρα μας και όλα στην Ελλάδα. Είπαμε όλο αυτό να το κάνουμε πλάι ένα recording και να το κάνουμε ένα podcast για να συμμετέχουν και άλλοι και να... Και συνεργάτες, έτσι δεν είμαστε. Δεν μιλάμε τότε ανταγωνιστικά πάντα όλοι οι συνεργάτες και συνάδελφοι και κόσμος που θέλει λίγο να μπει πιο πολύ στο ψηφιακό κομμάτι, να δει λίγο και μια άλλη άποψη ανθρώπων έτσι, νέων που έχουν όρεξη και εμπειρία και έχουν δουλέψει πάνω στη δουλειά. Με τι θα ξεκινήσουμε σήμερα, τι μας απασχολεί αυτή τη βδομάδα? Νομίζω έχω βάλαμε πολλά θέματα. Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτή την ιδέα, παίζει το brainstorming να ήταν αρκετά δυνατό να πω. Νομίζω σήμερα σαν πρώτο θέμα είπαμε να πιάσουμε κάτι που έχουμε και οι δύο εταιρείες από κοινού, έτσι, σαν βασικό μας service, να πω. Οπότε θα μιλήσουμε για digital transformation ή αλλιώς ψηφιακό μετασχηματισμό. Φαντάζομαι έχουμε φτιάξει έτσι, μια ατζέντα που θα πατήσουμε. Δεν θεωρώ ότι θα λυθούν όλες μας οι απορίες ή τα θέματα αυτά πάνω σε αυτό το κομμάτι μέσα σε αυτό το podcast, αλλά θεωρώ ότι θα κάνουμε μεγάλη ανάπτυξη ιδεών και θα προχωρήσει η κουβέντα. Είναι μια καλή αρχή νομίζω τώρα να ξεκινήσουμε. Ναι. Λοιπόν, πες μας λοιπόν, ποιος θα ξεκινήσει? Αλέξανδρα, θα ξεκινήσεις εσύ, πάμε να αλλάξουμε. Και πάμε λίγο να δούμε τι είναι αυτό το digital transformation που το ακούμε παντού. Ισχύει. Η αλήθεια είναι ότι το έμαθα και εγώ λίγο πάνω στην πράξη. Δηλαδή, σαν ορισμό, σαν θεωρία, μπορεί να ψάξουμε τις επίσημες θεωρίες. Θεωρητικά, ορίζουμε την διαδικασία που όλες οι εταιρείες προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν τα εργαλεία, ψηφικά εργαλεία, αυτοματισμούς, ρομποτική, αναλύτες, γενικά δεδομένα, cloud services, να τα κάνουν πιο εύκολες την καθημερινότητά τους και τους εργαζομένους τους. Σαν βασική έτσι κανόνα μπορώ να σκεφτώ έτσι ad hoc. Στην ουσία όμως νομίζω ότι είναι η βασική ιδέα του να πιάσουμε μια επιχείρηση η οποία έχει φυσικό κατάστημα κάπου, οπουδήποτε, και να χτίσουμε την ίδια υποδομή σε online service, να απλοποιήσουμε τις διαδικασίες, να αυτοματοποιήσουμε την καθημερινότητα από επαναλαμβανόμενες εργασίες ιδανικά και να βελτιστοποιήσουμε την εμπειρία και του εργαζομένου θα πω και του πελάτη. Βασικό κομμάτι που μπορούμε να εστιάσουμε είναι ότι κάθε κλάδος μπορεί να έχει τα δικά του κομμάτια. Δηλαδή κάποιος που μπορεί να δουλεύει στη τουριστική βιομηχανία αλλιώς αντιλαμβάνεται τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Φαντάζομαι ότι μια εταιρεία η οποία ασχολείται με το marketing αντίστοιχα αλλιώς αντιλαμβάνεται τον μετασχηματισμό ή σε βιομηχανίες. Οπότε πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε μεγάλη κουβέντα για να βρούμε σε κάθε κλάδο εμείς τι έχουμε συναντήσει από πελάτες μας ή συνεργάτες μας και τι λύσεις έχουμε βρει ή τι δυσκολίες αντιμετωπίσαμε ενδιαφέρον. Νομίζω ότι θα ήθελα να ακούσω και από τη δική σας πλευρά, σίγουρα,
όλο αυτό το ταξίδι πώς έχετε βιώσει, θα πω, μέχρι σήμερα. Και γιατί μπλεχτήκατε με αυτό, θα πω κιόλας. Ωραία. Θα σου πω. Τόνια, θέλεις να πεις εσύ? Όχι, ξεκινά και θα συνεχίσω. Κοίταξε να δεις το ταξίδι τώρα, γιατί αυτό που να γίνει νομίζω άλλο podcast γενικότερα, το πώς βλεφτήκαμε και το πώς έγινε, είναι ωραία και θα ήταν ωραίο να πούμε λίγο και το story και το δικό σου βέβαια. Το story, Αλέξανδρα. Καλά, εμείς τα ξέρουμε μεταξύ μας, αλλά θα είναι ωραίο να το ακούσουμε. Τώρα για το digital transformation, τι πιστεύω εγώ, θεωρώ ότι αρχικά ξεκινάω με το statement, θα κάνω, όπως κάνω πάντα, τα bold statement, ότι είμαστε πάρα πολύ πίσω. Έχοντας δει και πώς δουλεύουν και σε εταιρείες και λίγο πιο έτσι, εξωτερικό Αμερική και αυτά, είμαστε πάρα πολύ πίσω. Καλώς ή κακώς το κράτος κάνει, υπάρχουν κάποιες πρωτοβουλίες για να αναπτυχθούμε λίγο έτσι, ψηφιακά. Το θέμα είναι όμως ότι και ο κόσμος δεν ξέρει τι είναι αυτό το digital transformation που λέμε. Δηλαδή, ακούνε ένα ψηφιακό ανασχηματισμό. Wow, τι είναι αυτό? Ουσιαστικά είναι να πάμε και όπως είπες και εσύ, να μπούμε λίγο πιο ψηφιακά. Γιατί καλώς ή κακώς, ειδικά τώρα και στον τουρισμό, τώρα να πιάσω τουρισμό, αλλά να πιάσω γενικά. Έτσι. Και μετά τον COVID είδαμε και μέσα στο COVID, να το πάω μερικά χρόνια πιο πριν. Που by the way ήταν τότε που εμείς κάναμε το Brath, ας πούμε, ως εταιρεία, με όλο το digital αυτό που έγινε. Μες στον COVID τώρα τι έγινε, δεν καταλάβαμε ότι πόσο εύκολα μπορούμε, καταλάβαμε τα κοινωνιολογικά μας, θα πούμε άλλη στιγμή, το πόσο εύκολο είναι στερηθεί η ελευθερία, αλλά καταλάβαμε και το πόσο σημαντικό είναι να είσαι κάπως online, γιατί αλλιώς δεν φαίνεσαι. Μην ξεχνάμε ότι όλες οι εταιρείες οι οποίες από πριν, όπως μεγάλες εταιρείες, να μιλήσουμε για Amazon, να μιλήσουμε. Τι είναι Scrooge σε εμάς και όλα αυτά, πόσα χρήματα βγάλανε επειδή δουλέψαν online, ας πούμε. Άρα ο κόσμος αυτό που πρέπει να δει είναι το πόσο σημαντικό είναι αυτός ο ψηφιακός ανασχηματισμός ουσιαστικά. Το πώς θα μπούμε online, πώς θα είμαστε online. Και να προσθέσω και πόσο πιο απλά και γρήγορα γίνονται τα πράγματα με κάποια online services. Μπράβο. Πόσο εύκολα σε βρίσκει ο κόσμος online, βασικό. Έτσι. Και το online δεν είναι μόνο φτιάχνω μια ιστοσελίδα που πετάω πάνω και έγινε έτσι. Γιατί και αυτό είναι μια κακή λογική που έχουμε στην Ελλάδα, ή ότι έφτιαξα ένα Instagram και πετάω 5 φωτογραφίες. Θα γίνω διάσημος. Δηλαδή και το marketing δεν είναι αυτό και το digital marketing, το οποίο θα τα συζητήσουμε, μπορούμε να τα συζητήσουμε, γιατί τώρα κάνουμε ένα εισαγωγικό. Τι είναι ακριβώς ο ψηφιακός. Είναι το να χρησιμοποιούμε ουσιαστικά την τεχνολογία στην επιχείρησή μας, ώστε προς όφελός της. Είτε θα έχουμε ένα σύστημα ως ξενοδοχειακή επιχείρηση, Άλεξ, εσύ πώς θα πεις, ένα σύστημα κρατήσεων το οποίο θα μας κάνει τη ζωή εύκολη, που σημαίνει ότι θα έχουμε περισσότερο χρόνο για να φτιάξουμε τις υπόλοιπες, να αναπτύξουμε τις υπηρεσίες που προσφέρουμε στους πελάτες μας. Είτε θα έχουμε, η Τόνια νομίζω μπορεί να μας πει, ένα προϊόν, ένα QR, όπως έχουμε και εμείς ένα προϊόν που απευθύνεται κυρίως σε εστίαση ή σε ξενοδοχεία, ας πούμε, και καταλόγους online και αυτά, το οποίο θα κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη. Έτσι, και των πελατών. Έτσι, μην ξεχνάμε ότι, ότι μετράει και ο πελάτης πάρα πολύ, γιατί αυτό είναι που μας κάνει και το εισόδημα. Έτσι, ότι ο πελάτης είναι χαρούμενος. Και το user συνέχισε, το ναι. Ναι, νομίζω ότι αυτό είναι και το βασικό που ίσως θα πρέπει λίγο να καταλάβουμε όλοι. Δεν βγάζω και τους εαυτούς μας απ' έξω λίγο καλύτερα, ότι ο κάθε κλάδος έχει διαφορετική προσέγγιση. Και όταν μιλάμε για ψηφιακό μετασχηματισμό, το digital transformation, ανάλογα με τον κλάδο που απευθύνεσαι, έτσι, προφανώς υπάρχουν και οι ψηφιακές λύσεις που θα ακολουθήσεις. Δεν υπάρχει ένα template ότι αυτό είναι ο ψηφιακός μετασχηματισμός και πάμε και τον βάζουμε στον τουρισμό, στη ναυτιλία, στη βιομηχανία, στις υπηρεσίες, στην εστίαση που εδώ στην Ελλάδα και αυτός είναι ένας κλάδος ο οποίος έχει ανάγκη από το ψηφιακό μετασχηματισμό. Και νομίζω ότι αυτό είναι και λίγο αυτό που είπε η Δήμητρα, συμφωνώ απόλυτα, ότι με την εποχή του COVID, δηλαδή 3 χρόνια, 4 πριν που ξεκίνησε όλη αυτή η κατάσταση, νομίζω ότι συνειδητοποιήσαμε όλοι, τουλάχιστον στην Ελλάδα, έτσι μιλάμε για το δικό μας χωριό, ας μιλήσουμε για το δικό μας τόπο, γιατί στο εξωτερικό είναι λίγο διαφορετικά, ανάλογα πάλι και τη χώρα, πόσο σημαντικό είναι να υπάρχεις και να βρίσκεις online. Γιατί μόνο έτσι μπορείς να επικοινωνήσεις. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε και να μπορέσουμε όντως μέσα από αυτό το podcast και μέσα από αυτές τις ωραίες μαζόξεις που κάνουμε, που ανταλλάσσουμε ιδέες και απόψεις, και προφανώς και όποιος μας ακούσει και θέλει να μας ακούσει θα μπορέσει να μας θέσει και μια ερώτηση, να μας βρει, να συμμετάσχει, γιατί όχι, μαζί μας, και να λύσουμε οποιαδήποτε απορία. Είναι σημαντικό να καταλάβει ο κόσμος τι είναι.
Δεν είναι μόνο social. Ακριβώς. Δεν είναι μόνο website όπως είπε η Δήμητρα, δεν είναι μόνο e-shop. Γιατί αυτή τη στιγμή, καλώς ή κακό, ή δεν είναι μόνο ένα λογισμικό που θα με βοηθήσει, ένα εργαλείο, ψηφιακό εργαλείο που θα με βοηθήσει στην οργάνωση και στη διαχείριση είτε των κρατήσεων είτε του administration του καταστήματός μου, της επιχείρησής μου. Και σίγουρα χρειάζεται αυτό που λέμε εμείς συχνά, το do από παντού, δηλαδή με ένα ψηφιακό εργαλείο ή με ένα προφίλ στο Instagram ή με ένα προφίλ στο LinkedIn ή με ένα YouTube channel ή στα Shorts. Δεν μπορείς να κάνεις δουλειά. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός χρειάζεται do από παντού, από όλες τις πλευρές. Νομίζω μου δίνεις ωραία πάσα να προσθέσω. Sorry που σε διακόπτω λίγο, Τόνια. Δημήτρη, γιατί ουσιαστικά εδώ είναι και αυτό το κομμάτι το οποίο έρχεται να δώσει και στην όλη ιδέα του τι σημαίνει αυτή η έννοια, ότι είναι ένα mindset, ένας τρόπος σκέψης, ένα mindset δηλαδή στο πώς σκεφτόμαστε. Γιατί κάποτε σου λέγανε, ας πούμε, έχεις υπολογιστή, άρα έχεις ίντερνετ, άρα αυτό είναι, χωρίς να ξέρουν ακριβώς τι κάνουν. Οι αξίες και έτσι, ο λόγος που το χρησιμοποιούμε, για ποιο λόγο να το κάνουμε. Γιατί είναι σημαντικό να καταλαβαίνει οποιοδήποτε και ποιο λόγο θα πρέπει να μπει σιγά σιγά σε αυτό το κομμάτι. Είναι κάτι το οποίο, κατά την προσωπική μου άποψη, ή θα μπει μέσα σε αυτό και θα μπει ομαλά μέσα σε αυτό, με κάποιο συνεργάτη, αν δυσκολεύεται θα μπει μόνος του, και αυτό είμαστε οι εταιρείες όπως εμείς εδώ πέρα για να βοηθήσουμε. Ή αν δεν μπει σε αυτό το κομμάτι γρήγορα, θεωρώ ότι θα σε πετάξει το σύστημα έξω. Δεν στέκεται μια επιχείρηση πλέον, αν δεν έχει τέτοια πράγματα. Και δεν θα μιλήσω μόνο για τον πελάτη για να τον βρει, που είναι πολύ σημαντικό όντως για να παγκοσμιοποιήσει. Έχουμε παιδιά, ίντερνετ, όλοι ψάχνουμε, γκουγκλάρουμε την απάντηση, ξέρεις. Αλλά και για τον εργαζόμενο. Τώρα οι εργαζόμενοι έχουν μάθει, καλώς ή κακώς, καλώς θα πω εγώ, να έχουν κάποιες ευκολίες στην καθημερινότητά τους. Δεν μπορεί να πάει να δουλεύει σε μια εταιρεία τώρα και να μην έχει ένα σύστημα οργάνωσης της δουλειάς σου. Από ERP, θα πω από CRM, από πρόγραμμα κρατήσεων μέχρι και τα προγράμματα που χρησιμοποιούμε για τα marketing, όλα τα tools, για τα analytics. Δηλαδή όλα αυτά τα εργαλεία που είναι ψηφιακά πλέον, είναι cloud συστήματα ή εφαρμογές στις συσκευές μας, τις ξέρουν κάποιοι εργαζόμενοι, έχουν μάθει, κάποιοι έχουν καταλάβει την αξία αυτής. Δεν μπορείς τώρα να πεις ότι εγώ δεν τρέχω social media, κάνω ένα post ad hoc μόνος μου, γράφοντας εκείνο στο ποδάρι που λέμε κάτι, ή έχω κάνει ένα site εκεί εύκολο, μπαμ, είναι ένα one page ας πούμε, και ψηφιακά είναι μια χαρά, δεν έχει σημασία, έχει πάνω τώρα κείμενα, τώρα φωτογραφίες, καλά είναι. Είναι αυτό το γνωστό το ότι δουλεύει από στόμα σε στόμα. Ναι, word of mouth είναι. Εγώ δεν ξέρω την επιχείρηση καλύτερα. Εσύ ξέρω, εγώ το λέω στον κύριο απέναντι και έρχεται.